πάντα τη σκόνη μου και τη λάσπη μου και τα χιόνια μου αυτοκίνητα. Εσείς από πότε είστε χωρίς ρεύμα? Από χθες. Από χθες το πρωί, το μεσημέρι. Απόγευμα. Καλημέρα ή καλησπέρα. Βρίσκομαι στη λεωφόρο Μεσογείων, εκεί δηλαδή που η λεωφόρο Μαραθώνος σταματάει και ξεκινάει η λεωφόρος Μεσογείων. Η γέφυρα του Σταυρού είναι μπροστά μου. Και μετά από αδιάκοπο φτιάρισμα, πολύ φτιάρισμα όμως, αφού κατάφερα και καθάρισα μπροστά από το σπίτι μου και το αυτοκίνητό μου, είπα να βγω και μία βόλτα στους δρόμους και στις γειτονιές. Στο Γέρακα που μένω, ήθελα να κατέβω και σε άλλες περιοχές, να πάω κέντρο Αθήνας, αλλά δυστυχώς δεν μπορούσα. Οπότε πέρασε ο χρόνος, κουράστηκα, οπότε μπορώ να κάνω λίγα χιλιόμετρα, μέχρι 10 δεν θα κάνω παραπάνω. Πολύ λίγα αυτοκίνητα κυκλοφορούν, γιατί... Τι γιατί, πρέπει να εξηγήσω γιατί, να γιατί. Next day. Η επόμενη μέρα της φοντρής χιονόπτωσης με βρίσκει στο γνωστό σημείο του Γέρακα, που είναι το κολυμβητήριο του Γέρακα. Μία μέρα μετά, σήμερα δηλαδή, που έχει βγει ο ήλιος, έχουμε δει τα αποτελέσματα αυτής της χιονόπτωσης. Θα βγω για ένα τρεξιματάκι. Θα πάμε εδώ κοντά στη γειτονιά. Ήθελα να πάω και σε άλλα μέρη, αλλά οι μετακινήσεις είναι πολύ δύσκολες και δεν το ρισκάρω. Να δούμε και τι κατάσταση είναι ο δήμος μας και οι υπόλοιπες γειτονιές, το Γέρακα πάνω. Φαίνεται ότι έχει καθαρίσει η Αττική οδός, αλλά υπάρχουν ακόμα αυτοκίνητα που έχουν εγκαταλειφθεί και άνθρωποι που έχουν πάει να δουν τα αυτοκίνητά τους. Να, φαίνεται εδώ. Είναι κάπως μακρινό.
Α, υπάρχουν πιο τρελοί από μένα. Έφτασα στη Λεωφόρο Μαραθώνος. Εδώ φαίνεται ότι έχει αποκατασταθεί λιγάκι η κυκλοφορία, αλλά όχι όσο θέλαμε. Εντάξει, καλά είναι. Πάω μαζί με τα αυτοκίνητα. Θα περνάω κιόλας. Πάτε τη σκόνη μου και τη λάσπη μου και τα χιόνια μου αυτοκίνητα. Για να δούμε τι γίνεται εδώ στη Μεσογείο τώρα. Καλό δρόμο! Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Έχουν μείνει πολλά αυτοκίνητα εδώ. Τώρα προς την Αγία Παρασκευή, να δούμε τι γίνεται εκεί στη Αγία Παρασκευή, πώς πάνε εκεί τα πράγματα. Να τρέχω το μαραθώνιο. Είμαι στη Λεωφόρο Μεσογείων και είναι σχεδόν άδεια. Κι άλλα αυτοκίνητα εδώ. Η αίσθηση του να τρέχει σε μια άδεια και χιονισμένη λεωφόρο όπως η Μεσογείων είναι μοναδική. Παρά το ότι είχα ήδη σωματική κόπωση, η ψυχική ευχαρίστηση που ένιωθα με τις σπάνιες αυτές συνθήκες δεν με άφηνε να σταματήσω και έτσι αποφάσισα να φτάσω μέχρι την πλατεία της Αγίας Παρασκευής. Να δούμε πώς είναι και στο αντίθετο ρεύμα. Και εδώ πολλά αυτοκίνητα.
Άλλο πίσω, κι άλλο πίσω. Γεια σας. Τι κάνεις, καλά είσαι? Εδώ είναι η Αγία Τριάδος, την Αγία Παρασκευή. Πιο καλά όταν δεν έχει αυτοκίνητα. Μήπως να ήταν για πάντα έτσι οι δρόμοι, να μην κυκλοφορούν αυτοκίνητα ποτέ, μόνο πεζοί. Δύσκολα πράγματα. Εδώ έσπασε κλαδί. Και έπεσε πάνω στο αυτοκίνητο. Φαίνεται ότι δεν έχει μεγάλη ζημιά, τουλάχιστον. Εδώ είχαμε μεγάλη ζημιά. Τα καλώδια. Εγώ νόμιζα ότι θα το κόψεις έτσι που είδαμε το κόκκινο, το κίτρινο. Άμα μπορεί η κάμερα να το κόψει, θα το κόβα. Εγώ ήθελα εργάτητο, είμαι ένα κίτρινο, είδα εκεί, λέω ήρθε κάτι να το κόψει. Τι κάνεις, καλά? Καλά, δεν έχετε ρεύμα? Έχουμε. Α. Γιατί δεν έχουμε κόψει τα καλώδια, όσο βαστίξουμε. Α, πάλι καλά. Εδώ στην πλατεία Θεσσαλονίκη στο Γέρακα, το συντριβάνι έχει παγώσει το νερό μέσα. Λειτουργεί όμως. Έχει ξεριζωθεί ένα ολόκληρο δέντρο, ένα άλλο έχει σπάσει σχεδόν το μισό. Εδώ από ένα πιστοπολείο έχει καταρρεύσει η τέντα που είχαν για τα εξωτερικά τραπεζοκαθίσματα από το βάρος του χιονιού. Έχουν γίνει αρκετές ζημιές. Είμαι στην οδό Ακαρνανία στο Γέρακα και εδώ έχουμε μία πτώση δέντρο. Έχει παρασύρει και καλώδια, βλέπουμε εδώ. Εσείς από πότε είστε χωρίς ρεύμα? Από χθες. Από χθες το πρωί, το μεσημέρι. Απόγευμα. Πάνω στην οδό Καρδίτσα είμαι τώρα. Αυτό το αυτοκίνητο έφτασε μέχρι εδώ και τέλος. Έμεινε εδώ. Να και εδώ ο Κανανής από την άλλη μεριά.
Αυτό το αυτοκίνητο φαίνεται ότι την έχει γλιτώσει. Αλλά δεν ξέρω αν υπάρχει άλλο αυτοκίνητο από πίσω. Για να δούμε. Ναι, υπάρχει άλλο ένα αυτοκίνητο. Τα αυτοκίνητα εδώ φαίνεται ότι δεν έχουν μεγάλη ζημιά, οπότε την γλιτώσαν. Αρκεί να μην γίνει λάθος στην απομάκρυση του δέντρου. Άμα γίνει λάθος, μπορεί να καταστραφεί το αυτοκίνητο. Δεν έχει τελειώσει, τι μένουν ακόμα. Ναι, κουμπιά και τέτοια. Τα υδραυλικά, τα ηλεκτρολογικά. Ναι. Έχει και καρότα. Είναι η άσκηση μέσα στο χιόνι, ε. Ναι, αλλά κουράστηκα λίγο. Πόσα χιλιόμετρα. 12,5. Γυρίζω, γεια σας. Τελειώσει, εγώ το αυτό έχει τελειώσει. Έχουμε δρόμο. Α, όλα. Έχω το κεφάλι ακόμα. Όλα μισά τα βρίσκω. Πώς θα το κάνετε, το φτάσετε. Αλλά δεν είναι και κεφάλι, θέλει, θέλει να έχει. Το ύψο. Ω, εδώ είναι βαθιά. Και κάπου εδώ τελειώνει το σημερινό τρέξιμο, 13,5 χιλιόμετρα, καλά ήτανε. Έχουν ακόμα πολλά προβλήματα όλες οι γειτονιές. Άνθρωποι που ήταν από χθες και δεν έχουν γυρίσει ακόμα σπίτια τους. Συνάντησα και ένα τέτοιο, ναι. Έναν άνθρωπο ο οποίος είχε εγκλωβιστεί στην Αττική Οδό και σήμερα λίγα μέτρα πριν από το σπίτι του ξαναεγκλωβίστηκε. Τάχισε εκεί το αυτοκίνητό του και γύρισε σπίτι με τα πόδια.